δικαιολογεί τη σύγχυση του ακροατή. Είτε είναι οπαδός ενός κόμματος, είτε είναι ένας αναποφάσιστος ψηφοφόρος, είτε ένας ψηφοφόρος που επιλέγει ένα κόμμα αλλά κρατά μια κρατική στάση. Όλοι τελούμε υποσύγχυση. Θα σας πω, δικαιολογείται από αφορμή το γεγονός ότι στην εποχή μας η πολιτική συζήτηση δεν διεξάγεται μεταξύ ατόμων όπως γινόταν στη δική μου εποχή, ενώ της νιώτης μου. Ναι. Διεξάγεται εν είδη μονολόγου από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και καταλαβαίνετε ότι ο βομβαρδισμός που υφίσταται η κοινή γνώμη από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η αποβλάκωση σε ό,τι αφορά πολλά από αυτά, έχει σαν συνέπεια τον προσανατολισμό του κόσμου και την αδυναμία του να σχηματίσει κριτήρια που του επιτρέπουν να τοποθετείται πάνω στα μεγάλα προβλήματα που αφορούν τη ζωή του. Δηλαδή, ήθελα να σας πω ένα παράδειγμα, πολύ απλό. Είδατε ποτέ τα καθεστωτικά μέσα μαζικής αποβλάκωσης να αναφέρονται στα κοινωνικά και ανθρώπινα ισοδύναμα με τρόπο ουσιαστικό εννοώ, έτσι, και συγκεκριμένο, τα οποία κατέβαλε η ελληνική κοινωνία στον βωμό του δίθεν μονόδρομου? Δηλαδή, ποια είναι τα ισοδύναμα? 3.500 αυτοκτονίες, δηλαδή μνημονικές δολοφονίες, 1,5 εκατομμύριο άνεργοι σε κατάσταση απόγνωσης, 450.000 παιδιά που υποσυτίζονται, χιλιάδες άνθρωποι χωρίς στέγη, χιλιάδες άνθρωποι που αναζητούν τροφή στα σκουπίδια και στα συσίτια, διάλυση χιλιάδων οικογενειών, τρομακτική αύξηση των δίθεν ψυχικών διαταραχών, πάνω από 80.000 νέοι με μορφωτικά εφόδια που πήραν τον δρόμο της προσφυγιάς, στερώντας την χώρα μας από ένα πολύτιμο εκπαιδευμένο δυναμικό, το οποίο, για τη διαμόρφωση το οποίο έχει πληρώσει η ελληνική κοινωνία, και ένα πελώριο πληθυσμιακό έλλειμμα περίπου 1,5 εκατομμυρίων υπάρξεων που καταδικάστηκαν να μην γεννηθούν εξαιτίας της απόλυτης οικονομικής δυσκολίας. Ωραία, να σας πω εγώ με πλήρη ειλικρίνεια, με απόλυτη ειλικρίνεια, κύριε Γρήβα, να σας πω την απάντησή μου. Ναι. Υπάρχει απόλυτη μηντιακή ευθύνη των δημοσιογράφων, δηλαδή. Στα ισοδύναμα αυτά που λέτε, δηλαδή που ήταν οι αυτοκτονίες, ναι, οι νεκροί, οι άστιγοι, τα συσίτια, ναι, αυτοί που έκαναν οι χιλιάδες εκτρώσεις γιατί φοβήθηκαν οι υποψήφιοι γονείς, οι επίδοξοι γονείς, τα παιδιά, τα ζευγάρια που ονειρεύονταν να κάνουν οικογένεια και καταστράφηκαν τον όνειρά τους με το φόβο της κρίσης και της εξαθλίωσης. Τα μόνα ισοδύναμα που δόθηκαν με ευθύνη των media και των δημοσιογράφων, των όποιων media, των όποιων δημοσιογράφων, ήταν μια επικοινωνιακή ισοδύναμη απάντηση. Δηλαδή, αυτοκτόνησε γιατί ήταν ψυχοπαθής. Πήγε στο συσίτιο γιατί δεν έκανε προσωπική καλή διαχείριση, ήταν ένας άθλιος διαχειριστής των οικονομικών του. Βρέθηκε άστιγος γιατί αυτή ήταν η μοίρα του και καλά να πάθει του άξιζε. Έγινε άνεργος στο δημόσιο γιατί έγλυφε και μπήκε στο δημόσιο. Είναι άνεργος από τον ιδιωτικό τομέα. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά. Πάντα υπήρχε ένα επικοινωνιακό ισοδύναμο, κανένα ουσιαστικό ισοδύναμο. Με ευθύνη 100% των media. Ναι, το οποίο δεν είχε καμιά σχέση με την πραγματικότητα. Όχι βέβαια. Τυπική προπαγανδιστική αντίδραση. Όχι βέβαια, έχετε δίκιο σε αυτό, αυτό λέμε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι η απόδοση της τάσης για αυτοκτονία ενός ανθρώπου σε κάποια επιβαρημένη κληρονομικότητα ή σε κάποια δίθεν ψυχική αρρώστια είναι ένα απολύτως αβάσιμο ιδεολόγημα. Έχει απορριφθεί κατ' επανάληψη επιστημονικά επί 1,5 τώρα αιώνα, όχι πρόσφατα. Λοιπόν, είναι δηλαδή το οποίο εξυπηρετεί την εξουσία. Είναι μια μυθολογική κατασκευή, επιστημονικά διάτρητη, αλλά πολιτικά έγκυρη στο υφιστάμενο πλέγμα.